Βιώνουμε εδώ και 3,5 χρόνια από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας την πιο αντιλαϊκή πολιτική. Οι υποσχέσεις διαψεύστηκαν, τα ψέματά της αποκαλύφθηκαν και για την εντολοακαρνανία. Μπροστά στην κατάσταση αυτή, ο λαός της εντολοακαρνανίας λέει: φτάνει πια. Και ρωτούμε, αυτή η μεγάλη περιοχή της εντολοακαρνανίας, με αυτές τις προϋποθέσεις που προηγουμένως σας περιέγραψα, αυτό το τρίπολο που έχει τις δυνατότητες, γιατί απαξιώνεται το μεγάλο έργο υποδομής που έχει στην περιοχή που είναι η γέφυρα του Ρίου Αντιρίου, γιατί παραβλέπετε το μεγάλο έργο που βρίσκεται σε εξέλιξη που είναι η Όνια Οδός, που αυτά όλα μαζί δημιουργούν τις προϋποθέσεις που βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να αποτελέσει αυτή η περιοχή σοβαρό αναπτυξιακό πόλο της Δυτικής Ελλάδας. Γιατί η πατρίδα μας, η εντολοακαρνανία, ο ευλογημένος αυτός τόπος με το πλούσιο φυσικό και πολιτιστικό περιβάλλον, αξίζει ένα καλύτερο αύριο. Κυρίες και κύριοι, το κράτος, η πολιτεία οφείλει πολλά στην εντολοακαρνανία. Για τη μάχη αυτή, αλλά και για την επόμενη μέρα της νίκης μας, το ΠΑΣΟΚ και η αυριανή κυβέρνησή μας έχει ανάγκη από νέους αλλά και αγωνιστές, άφθαρτους αλλά και ασυμβίβαστους, γνώστες αλλά και ικανούς. Δεν θέλω να πιστεύω ότι ο Υπουργός θέλει εδώ να κάνει διαβούλευση μόνο με χειροκροτητές και όχι με ενδεχομένως ενοχλητικές φωνές. Μάχες για το αύριο του τόπου μας. Τριχονίδα, Μεσολόγγι, Ναυπακτία, Βάλτος, Ξηρόμερο. Στους πρώτους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, με την εντονότερη δράση και παρουσία στη Βουλή, ο Ανδρέας Μακρυπίδης, με 180 ομιλίες, με 950 ερωτήσεις και αναφορές. Με αγωνιστικότητα και αποφασιστικότητα ο Ανδρέας Μακρυπίδης ανέδειξε από το βήμα της Βουλής ζητήματα και προβλήματα του νομού μας. Σταθερά και δυναμικά ήταν πάντα στο πλευρό των αγροτών μας. Η περιοχή αυτή θα μείνει στον αέρα εάν δεν προχωρήσουμε στη δημιουργία υποδομών για να πάμε στο ζητούμενο που είναι η αναδιάρθρωση καλλιεργιών. Άρα, αν αυτή την περιοχή, μεγάλη περιοχή, την αφήσουμε χωρίς τις υποδομές, καταλαβαίνετε, καταδικάζουμε μια μεγάλη περιοχή σε θάνατο. Και μετά το 2004, ο Ανδρέας Μακρυπίδης εργάζεται με συνέπεια, οργώνοντας τον νομό από άκρη σ' άκρη, γυρίζοντας όλα τα χωριά και τις γειτονιές του, συνομιλώντας με όλους τους κατοίκους, αναδεικνύοντας προβλήματα και προτείνοντας λύσεις. Ενημερώνεται και με σκέψη, στρατηγική, όραμα και γνώση του εφικτού, επεξεργάζεται λύσεις, χαράζει κατευθύνσεις, μεθοδεύοντας με λεπτούς χειρισμούς και αγωνιστικότητα τα θέματα ανάπτυξης της εντολοακαρνανίας. Και αναφέρομαι στο ότι το έργο αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την άρδευση μιας μεγάλης περιοχής της εντολοακαρνανίας, 26.000 και πλέον στρεμμάτων, στο πιο άγωνο κομμάτι. Ένα μήνυμα σε αυτούς που θέλουν και επιμένουν στο να προχωρήσουν σε ένα έργο το οποίο είναι πολυδάπανο, δεν το αντέχει η ελληνική οικονομία, δεν το αντέχει η χώρα μας, παρόλα αυτά επιμένουν σε ένα καπρίτσιο τοπικιστικό και μόνο. Κατά την περίοδο 2004-2007 είχε αυξημένες αρμοδιότητες μέσα στο κόμμα και την κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ για τα κρίσιμα θέματα της οικονομικής πολιτικής. Το Δεκέμβριο του 2005 ορίζεται από τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ Γιώργο Παπανδρέου γενικός εισηγητής από την κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος για τον προϋπολογισμό του οικονομικού έτους 2006. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε σήμερα τον προϋπολογισμό του 2006. Άκουσα τον εισηγητή να μας καλεί σαν αντιπολίτευση να έρθουμε στο ύψος των εθνικών περιστάσεων, ότι περίπου 6 δισεκατομμύρια ευρώ θα είναι η μεγάλη απώλεια από το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Δηλαδή μία Ολυμπιάδα, αποτέλεσμα της έλλειψης σχεδιασμού, προγραμματισμού και ανικανότητάς σας. Το χρονικό διάστημα 2004-2007, ως μέλος του τομέα οικονομίας και εισηγητής του αρμόδιου κοινοβουλευτικού οργάνου του ΠΑΣΟΚ, μετήχε στη διαμόρφωση του οικονομικού προγράμματος για τη νέα περίοδο διακυβέρνησης της χώρας από το ΠΑΣΟΚ για μια Ελλάδα με βιώσιμη ανάπτυξη, με δίκαιη κοινωνία. Μίλησε το Αγρίνιο! Μίλησε ο λαός! Μακρυπίδης Ανδρέας! Ανδρέας Μακρυπίδης, σταθερή αξία, δυναμική πορεία.
Μαζί για τη νίκη και τη νέα αλλαγή. Μαζί για την ετωλοακαρνανία μας. Ανδρέας Μακρυπίδης,